Εδώ είμαστε, Star System, και αυτή την Κυριακή μεσημέρι, με εξαιρετική παρέα σήμερα, εξαιρετική. Είναι μια ηθοποιός που την λατρεύω, τη θαυμάζω, ξέρω ότι θαυμάζετε κι εσείς, είναι εξαιρετικά δημοφιλής. Σε ό,τι έχει πρωταγωνιστήσει, δεν τίθεται θέμα, είχε μεγάλη επιτυχία. Εμένα μου λείπει πολύ από την τηλεόραση, αλλά ευτυχώς υπάρχουν και τα θέατρα και μπορούμε να τη θαυμάσουμε εκεί. Και θα ανοίξει και το πράγμα στην τηλεόραση. Πού θα πάει, μην είμαστε κατηφείς. Ελένη Καστάνη, χαίρομαι πάρα πολύ που ήρθες. Και εγώ, Άση μου, σε θαυμάζω και σε παρακολουθώ. Σε ευχαριστώ. Είσαι πολύ σωστή στη δουλειά σου και χαίρομαι που είμαι μαζί σου. Πώς ήταν η μεγάλη έρωτα στη ζωή σου? Δηλαδή, αυτούς που κάνοντας τον απολογισμό σου μέχρι τώρα, εντάξει, ακόμα. Δεν είναι πολύ σε αριθμό. Είναι λίγοι μεγάλοι έρωτες. Δηλαδή, 2-3 θα έλεγα ότι είναι μέχρι τώρα. Παρότι είμαι τολμηρό άτομο και μπορεί να ερωτευτώ την πιο δύσκολη περίπτωση που υπάρχει. Μα και με τον άντρα σου μου είπες ότι είχατε διαφορά ηλικία. Είχαμε, ήταν μικρότερος εκείνος. Ναι, 7 χρόνια πιο μικρός από μένα ήταν. Αυτό πιστεύεις ότι μπορεί να έπαιξε ρόλο στο πορεία? Οπωσδήποτε παίζει ρόλο. Γιατί νομίζω ότι δεν. Στη σχέση δεν παίζει τίποτα. Κορίτσια και αγόρια καθόλου δεν επηρεάζει. Ωραιότατα μπορεί να περάσει. Άλλο γάμος, άλλο σχέση. Άλλο γάμος και όταν είναι κάτι πολύ μακροχρόνιο. Δηλαδή έζησα και 14 χρόνια έζησα με τον άντρα μου. Οπότε ζήσαμε πολλά χρόνια μαζί, δηλαδή. Ο έρωτας περνάει όμως τόσα χρόνια πια. Έχει φύγει μετά τα 14. Μένουν άλλα πράγματα, βέβαια. Μένουν άλλα. Μένουν οι πραγματικές, πώς να το πω, αξίες του καθενός. Γιατί ο έρωτας, είπαμε, τυφλώνει. Εγώ είμαι από αυτά τα άτομα, δηλαδή, που τυφλώνομαι από τον έρωτα. Να πω σήμερα στους τηλεθεατές ότι η εκπομπή είναι αφιερωμένη σε έναν πλανήτη ο οποίος μπήκε προχθές κιόλας σε ένα ζώδιο, στο ζώδιο των Ιχθύων, μιλάω για τον Ποσειδώνα. Είναι ένας από τους πλανήτες που γενικώς αργούν να αλλάξουν ζώδιο, άρα και γι' αυτό επηρεάζουν και μια ολόκληρη γενιά. Ο Ποσειδώνας λοιπόν μπήκε στους Ιχθύς, άρα μέχρι το 2026 όσοι γεννηθούν σε αυτά τα χρόνια θα έχουν τον Ποσειδώνα σε αυτή τη θέση και είναι μια θέση που έχει να κάνει πολύ με το μεταφυσικό, έχει να κάνει πολύ με τις καλλιτεχνικές τάσεις. Και με άλλα πράγματα, και καλό είναι έτσι να ρίξουμε μια ματιά, να δούμε τι είναι αυτός ο μακρινός και λίγο ομιχλώδης πλανήτης και τι συμβολίζει φυσικά στην αστρολογία και ποιοι τομείς είναι αυτοί που επηρεάζονται από εκείνον. Για να δούμε μετά τι θα φέρει και σε κάθε ζώδιο, βέβαια.